Βάλουμε λίγη βοήθεια στην παρέα. Θα συνδεθούμε μαζί με τη Θέκλα Πετρίδου, η οποία είναι ψυχολόγος και συγγραφέας, η οποία θα μας βοηθήσει λίγο σε αυτό το θέμα, γιατί είναι ένα θέμα που δεν απασχολεί μόνο τα παιδιά μέσα στο Power of Love, αλλά απασχολεί και όλους εμάς, έτσι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, Μαριάντα. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα. Θα ήθελα να ασχοληθούμε λίγο με αυτό το θέμα, γιατί πραγματικά νιώθω ότι ο καθένας έχει μια διαφορετική άποψη και το αντιμετωπίζει, αλλά υπάρχει σωστό και λάθος. Υπάρχει ένας τρόπος συμπεριφοράς ο οποίος να είναι σεβαστικός και προς τους άλλους ανθρώπους και προς την ερωτική σχέση που βιώσαμε, και υπάρχει ένας τρόπος χρησιμοθυρικός. Ένας άνθρωπος που είναι καλοήθης, που δεν θέλει να εκμεταλλεύει τους άλλους ανθρώπους, προστατεύει και τον εαυτό του, προστατεύει και το πρώην τέρι του, προστατεύει και το καινούριο τέρι του πρώην τεριού του, προστατεύει και το καινούριο τέρι το δικό του, κρατώντας μία απόσταση με σεβασμό και αξιοπρέπεια. Θεωρείς δηλαδή ότι σε μία σχέση... Ακόμη και μία σχέση δεν τελειώσει με τοξικότητα. Γιατί μιλάμε για νεαρά παιδιά στο Power of Love, τα οποία μπορεί, ξέρω εγώ, στο γυμνάσιο, στο πανεπιστήμιο, στα 20, στα 18, να κάνουν μία σχέση, η οποία σχέση μετά να τελειώσει, εκπνεύσει φυσικά και να μην υπάρχουν αρνητικά συναισθήματα. Το θέμα είναι σε πιο όριμες καταστάσεις. Σε πιο όριμες καταστάσεις και σε σχέσεις που μπορεί να έχουν τελειώσει. Θεωρώ ότι σε εμάς τους ενήλικες... Ναι. Είναι και αυτό γκολ το να κρατάμε σχέσεις με πρώην μας στην περίπτωση που εμείς έχουμε κόλλημα να μην μπορέσουμε ποτέ να ξεκολλήσουμε, και είναι και ναρκισσιστική εκμετάλλευση του πρώην ή της πρώην μας που ξέρουμε ότι έχει ακόμη συναισθήματα για μας και εμείς τον έχουμε εκεί για να μας βοηθήσει. Ένας αξιοπρεπής άνθρωπος, καλοήθης άνθρωπος που σέβεται τον εαυτό του, το ερωτικό συναίσθημα και τους άλλους, κλείνει μια σχέση, έχει ένα ξεχωριστό χώρο στην καρδιά του ή να θυμάται πόσο όμορφα πέρασε ή πόσο άσχημα πέρασε, αλλά τελειώνει η σχέση εκεί. Ένας πραγματικός έρωτας δεν μπορεί να γίνει φιλία. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Πιστεύεις ότι αυτό έχει να κάνει με την ηλικία? Δηλαδή, όσο πιο μικροί είμαστε, τα βλέπουμε διαφορετικά τα πράγματα σε σχέση με τους πρώην συντρόφους? Νομίζω ότι σε όλες τις ηλικίες παίζει ρόλο, γιατί λόγω της δουλειάς μου τα τελευταία 7-8 χρόνια ασχολούμαι και με την τηλεόραση, τώρα πλέον είμαι μόνο στο YouTube, με το διαδίκτυο, και ακούω ιστορίες από δεκάδες χιλιάδες ανθρώπους. Ακόμη και παιδιά που βρίσκονται σε μια εφηβική ηλικία, γιατί η εφηβεία είναι μέχρι τα 26 στα κορίτσια και μέχρι τα 28 στα αγόρια πλέον με τις νέες γνώσεις νευροψυχολογίας που έχουμε. Ναι, ναι, για να αναπτυχθούν πλήρως οι πρόσφυγες με το PLV. Πρέπει να σε ρωτήσω, ερώτηση, πότε ξεκινάει η εφηβεία? Η εφηβεία ξεκινάει όταν αναπτύσσονται και φαίνονται ξεκάθαρα τα δευτερογενή χαρακτηριστικά του φύλου. Σε κάποιους ξεκινάει στα 11, σε κάποιους στα 12, σε κάποιους στα 13. Στο κάθε παιδί είναι διαφορετική η χρονική περίοδος. Μάλιστα. Που ξεκινάει η περίοδος της εφηβείας. Έχει να κάνει όμως με την εγκεφαλική ανάπτυξη. Εγώ δεν έχω ακουστικό, οπότε αν θέλετε να πείτε οτιδήποτε. Είπατε μισό λεπτό για τους πρώην και τη φιλία. Εγώ θέλω να διαφωνήσω με αυτό ακριβώς. Και μιλώντας εκ πείρας. Λογικό, βιωματικό. Γιατί καταλαβαίνω ότι όποτε έχει υπάρξει ερωτική έλξη, αυτό το πράγμα για να γίνει φιλία, εγώ θεωρώ ότι είναι υπερβολικά δύσκολο και σπάνιο, αλλά δεν δέχομαι το ότι δεν μπορεί. Γιατί αν μία σχέση για κάποιο λόγο τερματιστεί ταυτόχρονα και στους δύο, στις ψυχές και των δύο, και περάσει καιρός, αυτό έχει κλειδώσει μετά ότι μπορεί να μην είναι φιλία σαν ένα φίλο, αλλά είναι σαν μια οικογενειακή κατάσταση πια. Η φιλία όμως έχει την έννοια της ανιδιοτέλειας. Η φιλία σημαίνει αγαπώ έναν άνθρωπο πλατωνικά. Ναι. Δεν ζηλεύω όταν αυτός ο άνθρωπος είναι ερωτευμένος. Σωστά. Δεν υπάρχει έχω αυτό, υπάρχει. Δεν κρατάω πικρία. Μπορεί, Λάμπρο μου, για σένα, εσύ μπορεί να το έχεις εξασφαλίσει ότι δεν έχεις πλέον ερωτικά συναισθήματα. Αν ο άλλος έχει όμως. Γι' αυτό είπα, μιλάω πείρας από... μου έχει συμβεί να υπάρχουν αυτό, δύο. Και στις δύο πλευρές αυτό να έχει τελειώσει κάτι ερωτικό. Εγώ αυτό που καταλαβαίνω, Θέκλα, είναι ότι μπορεί να έχουμε χωρίσει, να νομίζουμε εμείς ότι ένα πρώην πρόσωπο μας αγαπάει, σκέφτεται αν είμαστε καλά, ενώ αυτό το πρόσωπο συνεχίζει να μας χειρίζεται ακόμη και αν έχουμε χωρίσει. Άμπρα. Έχω συναντήσει πολλές περιστάσεις τις οποίες το ένα πρόσωπο μετά το χωρισμό έχει καθαρίσει από συναισθήματα και κρατάει μια εκτίμηση και μια φιλία, και το άλλο πρόσωπο έχει
ανάγκη εκδίκησης. Γιατί να τον χωρίσει, γιατί να τη χωρίσει, γιατί να τον απορρίψει, να την απορρίψει. Παρουσιάζεται ως φίλος στη ζωή του ανθρώπου, αλλά του βάζει εμπόδια τα οποία δεν είναι καθαρά. Δημιουργεί αρνητικότητα. Έχω δει περιπτώσεις τις οποίες ένα πρώην ζευγάρι μπορεί να είναι φίλοι, αλλά ήταν περιπτώσεις πολύ ξεκάθαρες. Του στείλω ότι ένας άνθρωπος που δεν έχει αποδεχθεί ακόμη τον ερωτικό του προσανατολισμό μπορεί να δημιουργήσει μια σχέση με ένα πρόσωπο του αντίθετου φίλου, όταν βγει από την τουλάπα να το μιλήσουν, να το ξεκαθαρίσουν. Και εκεί ναι, μπορεί να υπάρξει φιλία. Πρέπει να είναι ξεκάθαρο ότι δεν υπάρχει σεξουαλική ένταση και από τις δύο πλευρές. Και έτσι κάνουμε τη ζωή μας πιο απλή. Μάλιστα. Δεν το αντιλαμβανόμαστε ότι είναι τοξικό, ακόμη και αν εμείς δεν έχουμε ερωτική επιθυμία, να έχει ο άλλος. Δεν πρέπει να έχει κανείς. Είναι σαφές. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σίγουρα, Τέκλα, θα ξανασυνδεθούμε μαζί σου κάποια άλλη μέρα, γιατί έχουμε πάρα πολλά θέματα και πάρα πολλές ερωτήσεις που έχουν μείνει αναπάντητες. Οκ. Γιατί κάποια στιγμή που να έχετε λίγο περισσότερο χρόνο, γιατί και εμείς το θέλουμε. Και εμείς το θέλουμε. Για τους τηλεθεατές σας έχω ένα κανάλι στο YouTube με το όνομά μου, που έχουν 5.000 βίντεο που έχουν πολλές τέτοιες ιστορίες. Θα μπούμε να τα δούμε, να διαφωτιστούμε. Θα ξαναμιλήσουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ. Χαίρετε.